Γεια σας και καλώς ήρθατε για ακόμη μία φορά στο κανάλι μου. Βρίσκεστε στο κανάλι Spoiler SK και στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για ένα θέμα το οποίο έχει συζητηθεί πάρα πολύ φέτος. Θα μιλήσουμε για το θέμα του εάν θα μπει ο James Καφετζής στο Survivor φέτος, γιατί έχει πολύ συζητηθεί από όλους. Οπότε πριν αρχίσουμε το βίντεο και σας πω, κάντε ένα like στο βίντεο, αν subscribe στο κανάλι μου και πατήστε και το κουδουνάκι και πάμε κατευθείαν να αρχίσουμε. Το Survivor έχει ξεκινήσει με τον πλέον δυναμικό τρόπο, κάτι που αποτυπώνεται και στην τηλεθέαση της Springtime, εκεί όπου μία πρωτιά διαδέχεται την άλλη. Το reality επιβίωση του Sky φαίνεται να είναι φέτος πιο καθηλωτικό από κάθε άλλη σεζόν, με ορισμένους παίκτες να εντυπωσιάζουν με τα στατιστικά τους. Την ανατροπή όμως τα έως τώρα δεδομένα στον Άγιο Δομήνικο αναμένεται να φέρουν οι παίκτες που θα μπουν σε δεύτερη φάση στο αεροπλάνο για να βρεθούν εκεί και να παλέψουν για την κατάκτηση του μεγάλου χρηματικού επάθρου. Ένα από τα πιο πολύ συζητημένα ονόματα που ίσως μπουν στο Survivor είναι ξεκάθαρα και ο πρώην παίκτης του reality James Καφετζής, για τον οποίο υπήρξε διάθεση να μπει στο παιχνίδι από την εκκίνησή του. Ένα πρόβλημα όμως που εντοπίστηκε στις καθιερωμένες εξετάσεις τις οποίες υποβλήθηκε έβαλαν stop στον οποίο ενδεχομένω υπήρχε για συμμετοχή του από την αρχή. Ίσως όμως τα δεδομένα ξανααλλάξουν για το ροδίτη παίκτη που φαίνεται να έχει ξεπεράσει το πρόβλημα που τον ταλαιπωρούσε και δεν αποκλείεται σύντομα να αρρεχτεί στη μάχη του φετινού Survivor. Χαρακτηριστικό είναι άλλωστε το poll, το οποίο ανάρτησε στον προσωπικό του λογαριασμό στο Twitter, ρωτώντας τους ακολουθούς του εάν πρέπει να κάνει one last dance από το Survivor. Φυσικά αυτή του η κίνηση ανάβει φωτιές, καθώς δεν μπορεί να θεωρηθεί τυχαία με όλη αυτή τη συζήτηση που γίνεται γύρω από το όνομά του και την πιθανή του είσοδο στο παιχνίδι, όπου καπνός υπάρχει και φωτιά λοιπόν. Αυτό ήταν το βίντεο λοιπόν παιδιά, εγώ πιστεύω πως δεν θα μπει φέτος ο James Καφετζής, τώρα δεν ξέρω τι ανατροπή θα γίνει, θα το δούμε. Αυτό ήταν το βίντεο λοιπόν, αν σας άρεσε κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe στο κανάλι μου για να βλέπετε τα βίντεο μου και για να σε έρχονται ειδοποιήσεις πατήστε και το κουδουνάκι και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.